capisco. Πού είναι ο Tourist, cool. Driver, down, tourist. You tourist, wait. It's liar. Παγαπόντο. Κρετίνο. Ένα πόντο πιο εκεί να περάσει. Άιντε Ιταλιάνο, άιντε μαφία. Γκρέκο μασκαρά. Ο ξεναγός δεν Είμαι ο ξεναγός. Τι έχει γίνει, πού είναι ο οδηγός? Σταματήσαμε γιατί κατέβηκε να κάνει την ανάγκη του ο οδηγός. Είναι ο αδερφός μου. Ο δίδυμος, ίδιος, ομορφιά δηλαδή στο μεγαλείο της. Και οι άνθρωποι εδώ πέρα δεν μπορούν να περιμένουν. Τι είναι αυτό, κρίμα? Τι είναι κρίμα, δεν καταλαβαίνω. Συγγνώμη. Και εδώ η Ραφαέλα Καρά να πούμε, τι βλέπεις να πούμε εδώ πέρα. Έχει βγάλει γλώσσα να πούμε. Περίμενε, μαντάμ, πες μου. Εσείς είστε ξεναγός, πραγματικά ξεναγός? Εντάξει, δεν είναι η δουλειά μου αυτή. Εγώ σουβλάκια ψήνω. Απλά το λεωφορείο του πατρός μου. Ναι. Και επειδή τώρα έχει φύγει διακοπές. Με το έτερο νήμιση γιατί είναι χωρισμένο, μεγάλη ιστορία και να τα πιάνουμε. Να έρθω μια μέρα στην εκπομπή σου. Δεν έρχεσαι τώρα στην εκπομπή να τα πούμε. Να έρθω. Να εξηγήσω. Επειδή καλοκαιριάζει και δεν έχω θέματα στην εκπομπή. Okay. Δεν μπορώ να βρω ιστορίες. Δεν έρχεσαι εσύ να πεις τη δικιά σου μέσα? Why not? Ωραία, πάω μέσα, εγώ σε περιμένω. Uno minuto. Εξηγώ. Δεν πειράζει, μην περιμένουν τα παιδιά. Παίρνεις μέσα στο στούντιο. Ωραία, πήγαινε εσύ και. Ναι. Go, you go. Ρώμπατι πάτσι. Ναι, είμαστε πάτσι. Πέρασα από εκεί, με έσπρωξε εσύ. Αλλά περίμενε να εξηγήσω. Here we are κάτω Κηφισιά, down Κηφισιά. We are near very bomby, heavy bomb. Bob, heavy bomb. Photo please. Photo. Κάμερα. Λοιπόν, θα πάμε μετά Ακρόπολη. Ακρόπολη, δεν θα δεις και τίποτα. Ίδια η Ακρόπολη, έτσι κι αλλιώς. Εντάξει, πάμε τώρα στην εκπομπή μέσα. Speak, μιλά, apples. Τατιάνα Στεφανίδου. Οκ, Στεφανίδου. Όλα Ποντιακό, Στεφάνι, Ποντιακό. Λοιπόν, ελάτε μαζί μου μέσα to the studio to see the εκπομπή. Καιράκι είναι, καταλαβαίνετε. Και εμείς οι δημοσιογράφοι τα θέματα τα κυνηγάμε με το τουφέκι. Έχει ο άνθρωπος μια καλή ιστορία να έρθει εδώ να κοπιάσει τον καναπέ μας, να μας την πει. Γιατί, να σας πω κάτι τώρα, δεν είναι και εικόνα χώρας αυτή. Δηλαδή να έρχεται ο τουρίστας και όποιος να είναι χωρίς άδεια, χωρίς αυτά να κάνει τον ξεναγό. Πού πήγε, λέει ο οδηγός, ησυχία tourist, οδηγός κατούριστ. Τι είναι αυτό το κατούριστ? Δηλαδή, είναι δυνατόν να εκτιθέμαστε έτσι ως χώρα? Από ό,τι βλέπω λοιπόν πλησιάζουν και έρχονται να μπουν όλοι στο στούντιο, διότι οι τουρίστες έχουν τρομερά παράπονα. Η Ξανθιά κυρία από την Αγγλία έχει απίστευτα παράπονα από τον ξεναγό. Νομίζω ότι θα έρθουν εδώ να μας τα πούνε, διότι εμείς άλλωστε είμαστε μια πάρα πολύ φιλόξενη χώρα και θέλουμε και καταγράφουμε και ακούμε τα προβλήματα ολονών. Δεν θέλουμε να φεύγει κανένας τουρίστας με παράπονο από εδώ. Αυτό είναι λοιπόν σήμερα το θέμα μας. Ελάτε παρακαλώ, ελάτε. Welcome to Star Channel. Sit down. Άιντε να πούμε. Thank you. Θα σας δουν στο εξωτερικό οι γονείς σας των τριών. Εσένα δεν πρέπει να ζουν. Stupid. Τι είπε εμένα είπες για μαζεψού, το διαμαντί, το diamond. Το diamond δηλαδή δεν είναι ωραίο αυτό που κάνεις. Καλησπέρα και πάλι Τατιάνα. Καλησπέρα παιδιά. Καλώς ήρθατε. Ανοιχτή πρόσκληση όποτε θέλετε. Έρχεστε στο Δελφινάριο, στο Αλούφα Μάρκ. Παίρνουμε το λεωφοριάκι, δεν θα δείτε παράσταση. Και πάμε να κάνουμε tour σε όλη την Αθήνα. Δείτε τα πάντα. Tour, Ιταλιάνο tour. Το ρώτησα, του λέω tour, σι μου λέει. Σι, του λέω tour, σι. Και του φέρα βαζάκι tour, σι. Παρεξηγείτε. Τι εγώ, δηλαδή μην τρελαθούμε τώρα. Μην τρελαθούμε να πούμε. Εντάξει να πούμε. Πάντως τους είδα να έχουν παράπονα και καταλαβαίνετε. Ναι, ξένοι τουρίστες έχουν παράπονα με τους Έλληνες, έχουν παράπονα. Εμείς είμαστε μια φιλόξενη χώρα εδώ πέρα. We are... Greece is beautiful country. Okay, thank you. I love you. Είναι από άλλο αυτό.
φιλόξενη χώρα. Ναι. Και βλέπω εδώ τους τουρίστες να έχουν παράπονα. Εδώ την κυρία από το Λονδίνο. Την κυρία από το Λονδίνο. Μάντσεστερ. Από το Μάντσεστερ. Το έχει παίξει το στοίχημα γι' αυτό. Μες στο λεωφορείο, διάφορες Κάποια πόλεις. κυρία από το Μάντσεστερ τη βλέπω πάρα πολύ δυσαρεστημένη. Ναι, γιατί είναι ευχαρίστητοι όλοι με τους Έλληνες, Τατιάνα μου. Λοιπόν, τους έκανα την ξενάγηση, τους έκανα το tour κανονικά, το γύρο της Αθήνας, The Donaire of Athens, για να μιλάμε να καταλαβαίνόμαστε. The Donaire of Athens. Ναι, ο γύρος της Αθήνας στα αγγλικά. Donaire. The Donaire of Athens. Εξαιρετικό. Δεν κατάλαβα. Μάλιστα. Εντάξει, δεν τα έχουμε σπουδάσει στα αγγλικά. Μεροκαματιάριδες ανθρώποι, είμαστε φτωχοί. Ναι. Και κάναμε μια αβαρία επειδή ο γέρος, όπως είπα και στο λεωφορείο, του δεν πας. Του δεν πας. Δεν πας να δεις την γιαγιά μου. Λοιπόν, έφυγε με το έτρονο νήμιση γιατί είναι μεγάλη ιστορία. Με παιδί χωρισμένων γονιών, τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Αλλά δεν με νοιάζει αυτό όταν χωρίσαν οι γονείς μου. Αυτό που με νοιάζει είναι το μαλλί μου να είναι έτσι φουντωτό. Τέλος πάντων. Τους πήρα λοιπόν, I took them, να τους κάνω το γύρο της Αθήνας, The Donaire. Και λέω, ας πάμε μια παράκαμψη από κάτω, Κηφισιά, να δουν τι παίζει εκεί πέρα. Γιατί τους γύριζαμε στην πλάκα, στο Ψηρή Μοναστηράκι, όλο ερείπια, αρχαία. Τα αρχαία τι να δει η Αγγλίδα. Στο Λονδίνο τα έχει δει όλα τα δικά μας. Εκεί είναι. Να έρθει εδώ να δει τι. Αγγλικά, εμείς δεν έχουμε να τους δείξουμε, Μάρμαρα. Τα ελληνικά τα έχουν αυτοί. Λοιπόν, What do you mean? ναι, μιλάς, μην. Λοιπόν, ας τώρα μιλάω εγώ. Όταν έρθει η ώρα θα πάρεις το λόγο. οκ. Έτσι, μπράβο. Και δεν ξυρίζονται κι αυτές. Δεν ξέρω αν μιλάει ελληνικά. Μα σηκώσει χέρι, δεν ξυρίζονται. Γεια σηκώσει χέρι. Ναι, είναι το look αυτό. Αυτές οι Γερμανίδες Που μιλάμε. θέλετε και τα Μάρμαρα. Ναι, θέλουν και τα Μάρμαρα. Άιντε να πούμε. Άιντε. Και τους έφερα τέλος πάντων από εδώ. Λέω πάμε να δείτε και ένα στούντιο, εκπομπή Τατιάνα Speak. Οκ. Δεν καταλαβαίναν. Τους είπα Apples, το καταλάβανε. Apples. Λοιπόν, ναι. Apples. Ναι, λέω πάμε εκεί, έχει Apples, ξάπλες, θα κάτσουμε έτσι αραχτή. Ωραία. Η Ρωσίδα από εδώ, ο Ιταλός από εκεί και το πιπινάκι το ωραίο που δεν ξέρω την προέλευσή του, την καταγωγή του. Είναι μυστηριώδες, είναι ένα πλάσμα απίστευτο. Αχ, βασανίσου κι εσύ, βασάνισέ μας και εμάς να πούμε. Λοιπόν, κάνει μια ομορφιά που πάει να πούμε. Λοιπόν, και μέσα στο λεωφοριάκι σταμάτησε ο οδηγός να κατέβει, το αδερφάκι μου. Κατέβηκε. Δεν φτάνει κιόλας να ξανανεύει γιατί είναι τόσος. Είμαστε δίδυμοι, απλά εγώ βγήκα πρώτος και πήρα όλο το... και έμεινα αυτός. Λοιπόν, και έγινε όλη αυτή η φασαρία. Αυτό είναι όλο. Αυτό είναι όλο. Ναι, συγγνώμη όμως. Παρακαλώ. Λέγε με διαμαντία, απλά diamond στα αγγλικά. Διαμαντή μου. Έτσι, μίλα μου στο ελληνικό. Για να γίνεις ξεναγός. Ναι. Γιατί είστε η εικόνα μας προς τα έξω. Ναι. Η εικόνα της Ελλάδας προς τα έξω. Ακριβώς, είπες την κατάληξη της Ελλάδος. Στην Ελλάδα δεν συμβαίνουν αυτά. Στην Ελλάδα ό,τι δηλώσεις είσαι ξεναγός, ξεναγός. Για να γίνεις ξεναγός πρέπει να έχεις κάποιες γνώσεις. Δηλαδή, περνάς από την Ακρόπολη. Ναι. Περνάς από το κέντρο της Αθήνας ή και από την Πλάκα. Ναι. Τι τους λες, βρε άνθρωποι, αφού δεν είσαι ξεναγός και είσαι σουβλατζής. Ωραία, Τι περνάω. τους εξηγείς για τα μνημεία μας. Περνάω. Οκ, μπορώ. Παρακαλώ. Μα δεν έχουμε μόνο μνημεία, έχουμε και άλλα αξιοθέατρα να δείξουμε. Τι? Έχουμε αξιοθέατρα πολλά. Λοιπόν, περνάω από Ομόνια. Τους ρωτάω. Έχετε πάει Αλβανία? No, μου λένε. Έχετε πάει Πακιστάν? No. Έχετε πάει Μπαγκλαντές? No. Εδώ είναι σαν να έχετε πάει παντού. Δεν μου λες Οκ. τη Βουλή των Ελλήνων. Λαμόγιο House. Τους πήγα, γι' αυτό το λέω, τους πήγα, τους εξήγησα τι ακριβώς για εκεί στο Λαμόγιο House. Το καταλάβανε. Τους πήγα και στην πλάκα. City. Εντάξει, τα αγγλικά μου δεν είναι τα καλύτερα που υπάρχουν, αλλά προσπαθώ να τους εξηγήσω τι σημαίνει. Καταλαβαίνετε? Do you understand? Yes! Scusate, mi non capisco. Я ничего не понимаю. Τι είπε αυτή τώρα? Για πες αυτό. Τι είπε? Για πες το πάλι. Αυτή την είναι Ρωσίδα με Ιαπωνέζα. Ναι, δεν πες. Κάτι είπες να εξηγήσεις και στους άλλους. Τι είπες?
Τι είπες? Λοιπόν, κατάλαβες τα δύο. Σπασίμπα. Ντόμπζε. Ντόμπζε. Δυνατά να πούμε όλοι δυνατά. Я ничего не понимаю. Ο Γιάννης ήταν στο αμάξι μαζί μας. Κατέβηκε γιατί του έτυχε μια δουλειά. Περνάς καλά εδώ στην Ελλάδα? Да. Ντα, όποτε της αρέσει το ξύλο αυτό. Δηλαδή σ' αρέσουν έτσι τα δύσκολα, τα περίεργα. Έλα. Στο κερδέ, στο κερέτα, στο κερδέ, στο κερέτα. Έτσι που λες. Κατάλαβες. Μάλιστα. Δηλαδή την πλάκα, Ναι. επειδή δεν άκουσα καλά, πώς ακριβώς τους τη λες, επειδή δεν ξέρεις αγγλικά? Την πλάκα. Την πλάκα. City. Και το μοναστηράκι. Small monastery. Μάλιστα. Τι άλλα αξιοθέατα, τους δείχνεις κι άλλα από την Αθήνα? Ανάλογα πού περνάμε, τους πήγα και από Συγκρού περάσαμε, Τραβέλη Street. Τους πήγα και στο Μαρκόπουλο, σε Φερλίσμπερντ. Δεν το κατάλαβες αυτό, ούτε εσύ δεν πειράζει. Μάρκο μου, άργησα, αλλά το πιάσα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λέμε και πολύ προχωρημένα. Δεν είναι για όλους. Συγγνώμη κιόλας που το εξτόμησα αντίον σου. Μάλιστα. Δεν έπρεπε. Λοιπόν, τους έχω γυρίσει όλη την Αθήνα. Κάθε μέρα τους έχω μέρες. Μπορεί να φωνάζουν, να βρουν, δεν ξεκολλάνε. Δεν ξεκολλάνε. Τους γουστάρουν. γυρνάς μέρες λοιπόν μέσα σε αυτό μέρες, το λεωφορείο. νύχτες, Γκρικ μπουζούκι, Γκρικ μπουζάκα, Μάλιστα, μάλιστα. Τι είναι θεία, δεν περνάς καλά μαζί μας. Συγγνώμη. Everything okay? It's liar. Ναι. Ναι, μου έβαλε το... Είναι ψεύτης, την λέει. παντελώνα την μπουά, καταλαβαίνω. Why? Καταλαβαίνω. Excuse me, why? Ναι, μην του is he βάζεις. alive? Είπαμε, δύο ατάκες και μην το... Αυτό και το Μάντσεστερ. Η κυρία με τα μπουά, η γυναίκα του Ηρακλή Πουαρό. Why is he a liar? I want photo. Kids. No photo. Hair. Λέει, βάζω χέρο που βρω. Εγώ ξέρεις τι κατάλαβα. Τι. Ότι βγάζεις όλες τις δύο τις Εντάξει. νόστιμες. Ναι, συμβαίνει τις αυτό. νόστιμες. Συμβαίνει αυτό. Συμβαίνει. Πας να βγάλεις φωτογραφία, Συμβαίνει, αφήνεις συμβαίνει. απ' έξω την αγγλίδα Συμβαίνει. που είναι λίγο Συμβαίνει. πατσαβούρα, συγγνώμη, δεν μιλάει και ελληνικά. Παλιοπατσαβούρα, You all the text. Άιντε να πούμε, άιντε, δεν μιλάμε, αλλά μέχρι ένα σημείο. Άιντε, ο Διαμαντής είναι Έχεις καλό λίγο παιδί. την αγγλίδα στην απ' έξω, έχει και τη μασχάλη αξίριστη και... Ναι, την και όταν έχεις σηκώνει να απ' ρωτήσει και κάτι, σερ, κατέβα στο ρημάδι. Λοιπόν, Και έχεις τα δύο τα κορίτσια εδώ που είναι νόστιμα και δώσει φωτογραφία από εδώ. Αυτό κατάλαβε το παραπονό της, το είπε λακωνικά βέβαια. ναι, Αλλά λακωνικά. το You, Λεωνίδας, Σπάρτα. No, Σπάρτα. Λακωνία. Speak little. No, μπουρ. Okay. Don't understand. Ναι. Δεν καταλάβαμε εμείς τα δικά σου πριν. Μα Τατιάνα, οπουδήποτε περνάμε, Ναι. photo, δηλαδή τραβάω συνέχεια φωτογραφίες. Θέλω να εξηγήσω στα πλάσματα εδώ και στο Ιταλό το φιλαράκι μου. Ταλιάνο, οκ. Γκρέκο. Αυτό είναι. Και δεν με αφήνει. Έχω τον Ιταλιάνο να πούμε, ρωτάει, κάνει ερωτήσεις. ναι. Όταν παρεξηγέμαι και φωνάζω, Τι λέει ο Ιταλός δηλαδή. Basta, è una vecchia signora. με ζάλισε. Πήγαινα στο λεωφορείο και λέει μπάστα, το βάζω. Μου μαθες έρωτα. Νο μου λέει. Του βάλε τη Σάσα μπάστα, παιδί. Ναι, αφού μου λέει Τη μπάστα. Σάσα μπάστα του βάλε. Ναι, τι, δεν Μπάστα σημαίνει σταμάτα. Really? Sì, basta. Oh, sorry. Non parlare.
Οκ. Κατάλαβα μπάστα, γιατί είχα και βολάνι μέσα. Θέλω να δω τα ματάκια σου. Θέλω να δω τα ματάκια σου. Τα βλέπουμε που ήταν. Θέλω να δω. Συγγνώμη, Τατιάνα, που ανέβηκα πάνω. Όχι, δεν πειράζει. Αυτόγραφο είναι. Καλά, τι πέτω. Αυτόγραφο. Auto-right. Oh, yes. Μάλιστα. Ωραία, λοιπόν. Καλά είναι. Διαμαντή μου. Diamond. Εγώ Το θέλω... στόμα πάει όλο diamond. Diamond. Τρίβει κιόλας. Λίγο. Σαν να έχεις πάθει εγκεφαλικό Κάτι κάτι. παρόμοιο, σαν την κυρία εδώ. Τι υπάρχει. Diamond. Το μιλάς στο αγγλικό, μιλάμε. Άλλωστε έχουμε εδώ και φροντιστήρια. Έχουμε το φροντιστήριο Όραμα από το Καματερό και τον κύριο Αλέκο Μιχαηλίδη. Hello. Τι τα παιδιά. Και επειδή εδώ στους τουρίστες, με αυτά που τους λες, είναι έτοιμα τα μαλλιά της κεφαλής τους να τους πέσουν. Τι να γίνουν έτσι. Ναι. Έχουμε και τα κομμωτήρια Νίκολας για να σας πω. Έτσι, Νίκολας. Και τα Νίκολας, κατάλαβα. Θέλω να δω τα ματάκια σου. Θέλω Με λοιπόν... έχει φάει το μωρό με τα μάτια του. Άντε να τελειώνουμε, τώρα φεύγουμε. Τι βλέπω, θέλω να σου πω, σε κοιτάει, είναι καυτή και πρέπει να είναι λίγο τσιμπημένη μαζί σου. Ναι. Τη βλέπω ώρα. Τη βλέπω ώρα. Δηλαδή, δεν ξέρω από ποια χώρα είναι. Ούτε εγώ. Εύχομαι να μην μιλάει ελληνικά. Ούτε εγώ. Λες, Αλλά κάτι δεν μ' αρέσει. σε ζαχαρώνει διαρκώς. Ναι, Είναι- sugar me. Ναι, ακριβώς. Και πώς να σου πω, σε κοιτάει στα μάτια. Yes. Μέσα στα μάτια. Ναι. Και κάθεται έτσι και μετά κουνάει και λίγο τα πόδια την ώρα που το κοιτάς. Ναι, έτσι θα κάνει. Πώς νιώθεις? Έτσι όπως σε βλέπω θα κατεβάσω αυτήν, θα πάρω σένα. Λοιπόν, επειδή έχουμε διακόψει το tour σας στην Αθήνα και έχεις τόσο πολλά ωραία πράγματα να τους δείξεις. Βέβαια. Περιμένω ανοιχτός για να τα δείξω, να Και έχεις κατέβουν οι να τους άντρες. πας και Σάββατο βράδυ και στο Δελφινάριο, γιατί θα δουν και την παράσταση του Σεφέρλη, την καινούργια, Εννοείται, την αλλού παράσταση Μάρκ, είναι τώρα. πακέτο. Ναι. Στο ταξίδι, στην προσφορά είναι και η παράσταση. Βέβαια, πακέτο, Εντάξει. πακετάκι. Το ήθελε το πακετάκι, το ήθελε. Το δέτε. Οκ, Ιταλιάνο. Και κόζα. Και κόζα. Και κόζα μόστρα. Τι και κόζα, ποιος, τι ώρα. Λοιπόν, Άιντε. σας αφήνω. Ναι. Πάω εγώ να πω το δώρο, δίνω κάτι ψυγεία, κάτι κουζίνες, κάτι αυτά, κάτι μετρητά, τα πάντα όλα. Χαμός. Πάω να πω το δώρο, διότι μετά θα έρθει εδώ ο Νόε. Ωπα, Παναγία μου. Ο Νόε Ο παλιός ή καινούριος. υπάρχει συγχρονός. Για να το λες εσύ, ο παλιός δεν θα ζει. Νομίζω ότι υπάρχει και σύγχρονος. Θα έρθει εδώ γιατί κάτι έχει μάθει που να σώσει τον κόσμο, κάτι τέτοια ακόμα. Νόε, you know, you know. Καλά. Μάντεστε. 30.000 ευρώ